Γεια σας και πάλι. Επειδή πολλοί με ρωτάτε πώς θα ξεκινήσετε αγιογραφία, λοιπόν, εδώ θα δούμε πώς μεταφέρουμε το σχέδιο στο ξύλο ή στο καμβά ή σε ένα χαρτί. Θα βγάλετε μια φωτοτυπία από ένα σχέδιο που σας αρέσει. Εδώ έχω ένα σχέδιο του Δαμασκηνού, τον Άγιο Αθανάσιο. Θα βάλω link στα σχόλια για το αμφίβολο. Μπορείτε να το κατεβάσετε δωρεάν από το Patreon. Λοιπόν, αφού έχουμε βγάλει τη φωτοτυπία και ξέρουμε, έχουμε την επιφάνεια που θα την περάσουμε, κεντράρουμε το πρόσωπο του Αγίου ή το σώμα του Αγίου στην επιφάνεια, το πιάνουμε με μια χαρτοτενία από πάνω, βάζουμε το καρμπόν και πατάμε όλο το σχέδιο. Τώρα εγώ εδώ είχα ξεχάσει μερικά πράγματα να τα πατήσω, αλλά εντάξει, δεν έχω πρόβλημα να το ζωγραφίσω μετά εγώ. Λοιπόν, αφού περάσουμε με το καρμπόν το σχέδιο, θα το γράψουμε με ένα πινέλο πολύ προσεκτικά, γιατί εδώ θα κριθεί το αποτέλεσμα όλης της εικόνας, να μην χαθεί το σχέδιο. Ειδικά στα μάτια, τη μύτη που δίνουν την έκφραση, δεν θα βιαστείτε, πάρτε το χρόνο σας και μπορείτε να κάνετε και κάτι άλλο. Πριν το περάσετε στο ξύλο, πατήστε το σχέδιο σε ένα χαρτί 3 φορές, 5 φορές, όσες φορές χρειαστεί. Μετά θα σας φανεί πάρα πολύ πιο εύκολο και θα το πατήσετε σωστά. Αυτό το κολπάκι μου το είχε μάθει ο Κωνσταντίνος ο Καραβίδας, κορυφαίος αγιογράφος, και ο μόνος άνθρωπος που μπορώ να αποκαλέσω δάσκαλο, αν και δεν τον έχω γνωρίσει ποτέ από κοντά, μόνο από Facebook. Θα είναι καλά, καλή τώρα. Θα σας φανεί πάρα πολύ πιο εύκολο να το πατήσετε μερικές φορές. Και βασικά εγώ όσο σχέδιο έχω μάθει, όσο μπορώ να πω ότι ξέρω σχέδιο, έτσι έμαθα, πατώντας πάνω σε καλά πρότυπα. Γι' αυτό και όσα σημεία δεν είχα περάσει, βέβαια ήταν λίγα σε αυτή την εικόνα αυτό, αλλά και τη μύτη να μην είχα πατήσει ή τα μάτια, ξέρω εγώ, δεν θα είχα πρόβλημα να τα σχεδιάσω εγώ. Έτσι θα μάθετε σχέδιο. Και προσοχή μετά με το πινέλο να πατήσετε ακριβώς πάνω στις γραμμές που έχει αφήσει το καρμπόν. Επίσης, πολύ σημαντικό, να μην χρησιμοποιήσετε ποτέ μαύρο ή μπλε καρμπόν. Βγάζει το βερνίκι, αν όταν πάτε να βερνικώσετε θα σηκωθεί το μελάνι και θα βγει στο βερνίκι και θα φαίνεται πάρα πολύ άσχημο. Εδώ χρησιμοποιώ ένα καρμπόν κίτρινο, συνήθως το χρησιμοποιούν στο ράψιμο και κάτι τέτοιο. Θα το βρείτε στο εμπόριο εύκολα. Γράφουμε τα μάτια με πάρα πολύ προσοχή, τη μύτη, ό,τι μας χρειάζεται δηλαδή. Και ξανά επαναλαμβάνω, πάρα πολύ προσεκτικά. Πάρτε το χρόνο σας, κάντε μισή ώρα να το πατήσετε, 1 ώρα, 2 ώρες, αλλά πατήστε το σωστά. Γιατί αυτό είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν όλοι στην αρχή, που έκανα κι εγώ τουλάχιστον τα 2-3 χρόνια συνέχεια. Βιαζόμουν να το πατήσω και να περάσω στο χρώμα. Και θα δούμε και πώς μετράμε το φωτοστέφανο. Μετράμε από άκρη σε άκρη το κεφάλι του Αγίου και βάζουμε μια γραμμή στο μέσον. Αν δεν θέλουμε να πληγώσουμε την επιφάνειά μας, βάζουμε μια χαρτοτενία και κάνουμε εκεί πάνω πατάμε εκεί τη μύτη του διαβήτη. Το κεντράρουμε να δούμε στο ύψος, δηλαδή να έχει ίσες πλευρές από τις άκρες και το πάνω μέρος του κεφαλιού.
το χαράζω και αυτό το χάραγμα τώρα που κάνω δεν θα χαθεί εύκολα, είτε με γομολάκα είτε μπόλο να βάλεις, μένει, φαίνεται, για να το χτυπήσεις μετά. Είναι πολύ εύκολος τρόπος να περάσετε ένα σχέδιο και το χρώμα θα το δούμε τη συνέχεια, δηλαδή της εικόνας θα το δούμε σε επόμενο βίντεο. Μπορείτε να κατεβάσετε το σχέδιο δωρεάν στο Patreon. Τα λέμε στο επόμενο και καλές δημιουργίες. Γεια σας.